Γεια σας, επειδή μερικοί δυσκολεύεται στο να κατεβαίνετε down και airbag, ξέρετε, δείχνω σαν αυτό εκεί πέρα που κατέβαινα και στα βίντεο πριν, θα σας δείξω πώς να το κάνετε. Δηλαδή, κοιτά, το βάλω εδώ. Μισό λεπτό και συγγνώμη γιατί αργό. Κοιτάξτε τώρα, δεν έχω πατά. Λοιπόν, τα πιο πολλά airbag έχουν μια ρογή, όπως αυτό εδώ, και αυτό πρέπει να κάνετε όλοι πριν τη ρογή και να έρθετε σε σάκρα αυτό περίπου. Πρέπει να είσαστε και πολύ καλοί στο να οδηγάτε το skateboard, ενώ ξέρετε να κάνετε όλοι και όλοι σε κίνηση και να είσαστε έτοιμοι γι' αυτό, να νιώθετε ότι είσαστε. Και προσοχή, είναι επικίνδυνο. Χαλιά. Και πρέπει όταν πέφτετε να λυγίσετε στα πόδια σας. Άμα δεν τα λυγίσετε δεν ξέρω τι θα συμβεί, αλλά καλή μια. Ευχαριστώ που είδατε, κάντε subscribe, leave a comment below και τα λέμε σε επόμενο βίντεο.